βλέποντας το Γκουντιόνσεν μου δίνει την εντύπωση ότι μένει πάρα πολύ μακριά από την περιοχή. Πρώτα απ' όλα, αν συμφωνεί με αυτή την άποψη και αν έχει δουλέψει στο μυαλό του τρόπους να τον αξιοποιήσει πιο πολύ, δηλαδή να γίνει πιο φιλητικός αυτός ο παίκτης που είναι τέτοιες αξίες. Για να κάνω λάθος. No sé lo que quiere decir con eso, pero yo te doy la contestación sobre Woody. Δεν κατανοώ πολύ καλά την ερώτηση που κάνετε, αλλά θα σας δώσω μια απάντηση για τον Γκουντιόνσεν. Woody no es un delantero específico. Ο Γκουντιόνσεν είναι ένας ειδικός σεντερφόρ, δηλαδή εξειδικευμένος σεντερφόρ μόνο. Y Woody le estamos buscando lo mejor no para Woody, lo mejor para AEK. Και ψάχνουμε να βρούμε όχι το καλύτερο για τον Γκουντιόνσεν, αλλά το καλύτερο για την ΑΕΚ σαν σύνολο. AEK no es Woody, ni es José Carlos, ni es Liberópulo, ni es Dela. Η ΑΕΚ δεν είναι ούτε Γκουντιόνσεν, ούτε José Carlos, ούτε Liberópulo, ούτε Delas. AEK es una asociación deportiva. Η ΑΕΚ είναι μια μεγάλη εταιρεία. Y Woody hace un trabajo importante. Και ο Γκούντι κάνει μια πολύ σημαντική δουλειά. Muy lejos todavía de lo que queremos y esperamos de él. Πολύ μακριά ακόμα από αυτό που περιμένουμε από αυτόν και από αυτό που μπορεί να κάνει. Pero no solo de Woody, de todos. Αλλά όχι μόνο ο Γκούντι, είναι και όλοι οι υπόλοιποι. Y seguro que va a ir sumando cosas. Και σίγουρα κάθε φορά θα είναι και καλύτερος. Hoy ha tenido dos ocasiones dentro del área. Σήμερα έχει δύο ευκαιρίες μέσα στην περιοχή. Es decir, que pisa el área. Πατάει η περιοχή. Como lo ha hecho en el Barcelona y como lo ha hecho en el Chelsea. Όπως έκανε και στην Barcelona, όπως έκανε και στη Chelsea. Arrancando desde atrás. Ξεκινώντας από τις πίσω γραμμές. Que lo he visto jugar en todos los equipos donde ha estado. Τον έχω δει πώς έπαιζε και πώς έπαιζε σε όλες τις ομάδες. Y espero que pueda a su nivel para que dé el rendimiento que dio en Chelsea y en Barcelona. Αυτό που θέλω είναι να φτάσει στο επιθυμητό του επίπεδο, εκεί που μπορεί να φτάσει, στο επίπεδο που μπορεί να φτάσει για να μπορεί να αποδώσει όπως είχε αποδώσει και στις προηγούμενες ομάδες. Confío en su calidad. Πιστεύω πάρα πολύ την ποιότητα του.